Γεια σου, είμαι η Βάσια και σήμερα σε προσκαλώ να κάνουμε μαζί αυτή τη Vinyasa flow πρακτική λίγο πιο δυναμική. Εισπνέουμε, φέρνουμε τις παλάμες ψηλά πάνω από το κεφάλι μας, κάνουμε μικρές μαλακές κινήσεις δεξιά και αριστερά, δημιουργούμε λίγο χώρο στη σπονδυλική μας στήλη. Εισπνέουμε ακόμα πιο πολύ και στην εκπνοή θα αφήσουμε τις παλάμες να ακουμπήσουν τα γόνατά μας. Κλείνουμε τα μάτια μας και συγκεντρωνόμαστε στην αναπνοή μας. Εισπνέουμε από τη μύτη, εκπνέουμε από τη μύτη. Χαλαρώνουμε τα μάτια μας, τους μύες του προσώπου μας, το λαιμό μας, τους ώμους μας και συγκεντρωνόμαστε στην αναπνοή μας. Εισπνέουμε από τη μύτη, εκπνέουμε από τη μύτη. Αρχίζουμε σιγά σιγά να φέρνουμε την προσοχή στην περιοχή της κοιλιάς μας. Παρατηρούμε ότι στην εισπνοή ο αφαλός μας βγαίνει προς τα έξω και στην εκπνοή ο αφαλός μας μπαίνει προς τα μέσα. Ουντζάι πραναγιάμα, οι διαφορετικά ωκεάνια αναπνοή. Εισπνέουμε, γεμίζουμε καλά με αέρα, εκπνέουμε, αδειάζουμε όλο τον αέρα. Συνεχίζουμε με τον ίδιο ρυθμό, εισπνέουμε, γεμίζουμε καλά με αέρα την κοιλιά μας, εκπνέουμε, αδειάζουμε όλο τον αέρα. Πάμε να πάρουμε μια βαθιά εισπνοή, κατεβάζουμε το πηγούνι και θα κρατήσουμε την αναπνοή μας για 5, 4, 3, 2, 1. Σηκώνουμε το πηγούνι, αδειάζουμε όλο τον αέρα, ο αφαλός να μπει προς τα μέσα. Εισπνέουμε, γεμίζουμε καλά με αέρα, κατεβάζουμε το πηγούνι και θα κρατήσουμε την αναπνοή για 6, 5, 4, 3, 2, 1. Σηκώνουμε το πηγούνι μας, αδειάζουμε όλο τον αέρα. Εισπνέουμε, παίρνουμε μια βαθιά εισπνοή, γεμίζουμε καλά με αέρα, θα κατεβάσουμε το πηγούνι μας και θα κρατήσουμε. Για 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Σηκώνουμε το πηγούνι μας, αδειάζουμε όλο τον αέρα, ο αφαλός να μπει προς τα μέσα. Πάμε να πάρουμε μια βαθιά εισπνοή, γεμίζουμε καλά με αέρα την κοιλιά μας, κατεβάζουμε το πηγούνι και θα κρατήσουμε για 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Σηκώνουμε το πηγούνι, αδειάζουμε όλο τον αέρα. Και πάμε να τεντώσουμε τα χέρια μπροστά από τα πόδια μας, μακραίνουμε καλά την πλάτη μας, η λεκάνη παραμένει στο πάτωμα, εισπνέουμε και εκπνέουμε. Περπατάμε τα χέρια κοντά στα πόδια, τοποθετούμε τις παλάμες πίσω από τη λεκάνη μας, εισπνέουμε, ανοίγουμε καλά το στήθος μας και αφήνουμε σιγά σιγά το κεφάλι να πέσει προς τα πίσω εάν θέλετε. Ανοίξτε καλά τους ώμους σας, σπρώξτε καλά το στήθος ψηλά προς το ταβάνι. Ερχόμαστε ξανά στην αρχική μας θέση και προχωράμε σε ένα τραπεζάκι, τοποθετούμε παλάμες ακριβώς απέναντι από τους ώμους. Εισπνέουμε, ανοίγουμε τη λεκάνη και το στήθος μας, μακραίνουμε τους ώμους από τα αυτιά, εκπνέουμε, σπρώχνουμε καλά την πλάτη μας προς το ταβάνι. Εισπνέουμε, ανοίγουμε καλά. Εκπνέουμε, σπρώχνουμε. Εισπνέουμε, ανοίξτε καλά, μακρύνετε. Εκπνέουμε, σπρώχνουμε. Εισπνέουμε, απολαμβάνουμε ακόμα πιο πολύ την κίνηση. Εκπνέουμε, σπρώξτε καλά την πλάτη προς το ταβάνι. Εισπνέουμε, ανοίγουμε καλά και στην εκπνοή σπρώχνουμε την πλάτη. Γατζώνουμε τα δάχτυλα στο πάτωμα, θα σηκώσουμε τα γόνατά μας ελάχιστα από το πάτωμα για 5, 4, 3, 2, 1. Σπρώχνουμε τη λεκάνη ψηλά στο πρώτο μας down dog, παιδιά. Πάμε να λυγίσουμε γόνατα, να μαλακώσουμε, να
Είναι η αρχή της πρακτικής μας, ήρεμες μαλακές κινήσεις για να ζεστάνουμε καλά το σώμα μας. Δεν χρειάζεται να βιαζόμαστε και πάμε να τοποθετήσουμε γόνατα στο πάτωμα, στήθος και πηγούνι. Κάνουμε καλό τυλ στη λεκάνη μας. Εισπνέουμε, γλιστράμε μπροστά σε μικρή κόμπρα, η κοιλιά μας και η λεκάνη μας ακουμπούν στο πάτωμα. Εκπνέουμε σε down dog, ξανά πάμε να λυγίσουμε γόνατα, κουνάμε τη λεκάνη μας δεξιά και αριστερά. Αφήστε και το κεφάλι σας χαλαρό να παρασυρθεί από την κίνηση του σώματος. Γόνατα στο πάτωμα, στήθος και πηγούνι. Τώρα αν θέλουμε φέρνουμε γόνατα λίγο πιο κοντά προς το στήθος. Μακραίνουμε τους ώμους από τα αυτιά. Εισπνέουμε, θα γλιστρήσουμε τώρα σε μια μεγάλη κόμπρα. Σπρώξτε καλά με τις παλάμες σας. Εκπνέουμε σε down dog. Περπατάμε τα πόδια μας κοντά στα χέρια μας. Εισπνέουμε, μακραίνουμε, κάνουμε καλό στυλ στη λεκάνη μας. Εκπνέουμε, αφήνουμε την πλάτη να πέσει βαριά προς τα κάτω. Λυγίζουμε γόνατα και αρχίζουμε να ξεδιπλώνουμε τον κορμό μας σπόνδυλο-σπόνδυλο. Τελευταίο το κεφάλι μας. Εισπνέουμε, φέρνουμε χέρια ψηλά, κάτω οι ώμοι, κοιτάμε τους αντίχειρες. Εκπνέουμε, φέρνουμε χέρια σε θέση ναμαστέ. Πάμε να ξεκινήσουμε την πρακτική μας. Εισπνέουμε, φέρνουμε χέρια ψηλά, κάτω οι ώμοι, κοιτάμε τους αντίχειρες. Εκπνέω, διπλώνω μπροστά. Εισπνέω, κοιτάζω μακριά, μακραίνω την πλάτη μου. Εκπνέω, διπλώνω μέσα, θα φέρουμε δεξί πόδι πίσω, αριστερό πόδι πίσω, τσατουράγκα. Εισπνέω σε up dog, ψηλά η λεκάνη από το πάτωμα. Εκπνέω σε down dog, πάμε να μείνουμε για 5 καλές αναπνοές. 1, σπρώχνουμε καλά τις παλάμες στο πάτωμα. 2, σπρώχνουμε τη λεκάνη ψηλά προς το ταβάνι. 3, τεντώνουμε καλά τα γόνατά μας. 4, οι φτένες ακουμπούν το πάτωμα. 5, πάμε να φέρουμε δεξί πόδι μπροστά, αριστερό πόδι ακολουθεί. Εισπνέω, μακραίνω την πλάτη μου, εκπνέω, διπλώνω μέσα. Εισπνέω, φέρνω χέρια ψηλά, κάτω οι ώμοι, κοιτάμε τους αντίχειρες. Εκπνέω, χέρια σε θέση ναμαστέ. Εισπνέω, χέρια ψηλά. Εκπνέω, διπλώνω μπροστά. Εισπνέω, κοιτάζω μακριά, μακραίνω καλά, εκπνέω, διπλώνω μέσα. Θα φέρουμε αριστερό πόδι πίσω, δεξί πόδι πίσω. Τσατουράγκα. Εισπνέω σε up dog, μακραίνω. Εκπνέω σε down dog, πάμε να μείνουμε για 5 ακόμα αναπνοές. Σπρώχνουμε καλά με τις παλάμες μας. Η μία μας χάλη κοιτάζει την άλλη. Η λεκάνη ψηλά προς το ταβάνι, τεντώστε καλά τα πόδια σας, τα γόνατά σας και σπρώξτε τις πένες στο πάτωμα. Πάμε να φέρουμε αριστερό πόδι μπροστά, δεξί πόδι ακολουθεί, εισπνέω, μακραίνω καλά, έκπνεω, διπλώνω μέσα. Εισπνέω, χέρια ψηλά, κάτω οι ώμοι, κοιτάμε τους αντίχειρες, εκπνέω, χέρια σε θέση ναμαστέ. Εισπνέω, χέρια ψηλά, έκπνεω, διπλώνω μπροστά, θα φέρουμε βάρος στα χέρια μας, λυγίζουμε γόνατα, πάμε να πηδήξουμε πίσω, jump back, τσατουράγκα, εισπνέω σε up dog, μακραίνω, έκπνεω σε down dog, μένουμε ακόμα για 5 αναπνοές. 1, 2, μακραίνουμε καλά, σπρώχνουμε. 3, σπρώξτε φτέρνες. 4, τεντώστε καλά γόνατα. 5, σπρώξτε λεκάνη ψηλά. Λυγίζουμε γόνατα, πάμε να πηδήξουμε μπροστά. Εισπνέω, μακραίνω την πλάτη μου, εκπνέω, διπλώνω μέσα. Εισπνέω, φαίνω χέρια ψηλά, κάτω οι ώμοι, κοιτάμε τους αντίχειρες. Εκπνέω, χέρια σε θέση ναμαστέ. Εισπνέω, χέρια ψηλά. Εκπνέω, διπλώνω μπροστά, πάμε να πηδήξουμε πίσω. Jump back. Τσατουράγκα, εισπνέω σε up dog, σπρώξτε καλά με παλάμες, εκπνέω σε down dog. Πάμε να μείνουμε για 5 ακόμα αναπνοές, καθώς ζεσταίνεστε, σπρώξτε λίγο ακόμα με τις παλάμες σας.
η λεκάνη ψηλά προς το ταβάνι, τεντώστε καλά τα γόνατά σας. Λυγίζουμε γόνατα, πάμε να πηδήξουμε μπροστά, εισπνέω μακραίνω, έκπνεω διπλώνω μέσα, εισπνέω φέρνω χέρια ψηλά κάτω, οι ώμοι κοιτάμε τους αντίχειρες, έκπνεω χέρια σε θέση ναμαστέ, εισπνέω χέρια ψηλά, έκπνεω διπλώνω μπροστά, εισπνέω κοιτάζω μακριά, φέρνω βάρος στα χέρια, λυγίζω γόνατα, πηδάω πίσω, τσατουράγκα, εισπνέω σε up dog, μακραίνω, έκπνεω σε down dog. Δεξί πόδι μπροστά, 2 χέρια ψηλά, warrior one, μακραίνω τους ώμους μου. Αφήνω 2 χέρια στο πάτωμα, δεξί πόδι πίσω, τσατουράγκα. Εισπνέω σε up dog, έκπνεω σε down dog. Πάμε να φέρουμε αριστερό πόδι μπροστά, warrior one. 2 χέρια ψηλά, κάτω οι ώμοι, αφήνουμε 2 χέρια στο πάτωμα, αριστερό πόδι πίσω, τσατουράγκα. Εισπνέω σε up dog, μακραίνω, εκπνέω σε down dog. Μείνετε λίγο ακόμα στο down dog, σπρώξτε καλά. Μπράβο παιδιά. Ερχόμαστε σε μια ευθεία γραμμή σανίδα, μεταφέρουμε το βάρος στο δεξί μας χέρι, τεντώνουμε αριστερό χέρι ψηλά, σπρώχνουμε τη δεξιά πλευρά της λεκάνης μας. Μένουμε για 5 αναπνοές. Ήρεμα και μαλακά γυρνάμε σε σανίδα, τσατουράγκα, εισπνέω σε up dog, μακραίνω, εκπνέω σε down dog. Ερχόμαστε ξανά σε μια ευθεία γραμμή σανίδα, ερχόμαστε στην αριστερή πλευρά, δεξί χέρι ψηλά προς τα πάνω, σπρώχνουμε την αριστερή πλευρά της λεκάνης μας. Μαλακά γυρνάμε σε σανίδα, τσατουράγκα, εισπνέω σε up dog, μακραίνω, εκπνέω σε down dog. Δεξί πόδι μπροστά, από warrior 1 θα ανοίξουμε σε warrior 2. Σπρώχνουμε τους ώμους μας προς τα κάτω, κοιτάζουμε το μεσαίο μας δάχτυλο. Το δεξί γόνατο σπρώχνει προς τα έξω. Εισπνέω, μακραίνω μπροστά, εκπνέω, δεξί χέρι έρχεται πάνω από το κεφάλι σε μια κάμψη. Εισπνέουμε και στην εκπνοή βαθαίνουμε ακόμα πιο πολύ. Εισπνέουμε 2 χέρια στο πάτωμα, δεξί πόδι πίσω, τσατουράγκα. Εισπνέω σε up dog, μακραίνω, εκπνέω σε down dog. Πολύ ωραία παιδιά. Πάμε να φέρουμε αριστερό πόδι μπροστά από warrior 1, γερά πόδια, ανοίγουμε σε warrior 2, κοιτάζουμε το μεσαίο μας δάχτυλο. Το αριστερό γόνατο σπρώχνει προς τα έξω. Εισπνέουμε και στην εκπνοή αριστερό χέρι έρχεται πάνω από το κεφάλι μας, εισπνέουμε και στην εκπνοή βαθαίνουμε ακόμα πιο πολύ την κάμψη μας. Εισπνέουμε 2 χέρια στο πάτωμα, αριστερό πόδι πίσω, τσατουράγκα. Εισπνέω σε up dog, μακραίνω, εκπνέω σε down dog. Πολύ ωραία, σπρώχνουμε καλά, λεκάνη ψηλά. Λυγίζουμε τα γόνατα και φέρνουμε το στήθος κοντά στα γόνατά μας, να βαθύνουμε το down dog. Πολύ ωραία, σπρώξτε καλά το στήθος κοντά στα γόνατα. Λυγίζουμε τους πύχες στο πάτωμα και μεταφέρουμε το βάρος μπροστά και πίσω. Πολύ ωραία. Δεξί πόδι ψηλά προς τα πάνω, τεντώνουμε καλά τα δάχτυλα. Τεντώνουμε καλά και το γόνατό μας, μεταφέρουμε το βάρος μπροστά στους πύχες μας και σπρώχνουμε ξανά προς τα πίσω. Κάνουμε το ίδιο, ξανά μεταφέρουμε το βάρος μπροστά και πίσω. Και με λίγο τους ώμους μας, αριστερό πόδι ψηλά προς τα πάνω, τεντώστε καλά το γόνατό σας, μεταφέρουμε το βάρος μπροστά και αφήστε τα γόνατά σας στο πάτωμα να πάρουμε μία ανάσα. Ανοίξτε τα γόνατά σας για να πέσουμε μπροστά σε ένα child pose. Χαλαρώστε λίγο τον κορμό σας, αφήστε το στήθος να κουμπίσει το πάτωμα και το πηγούνι το ίδιο. Μακρύνετε καλά τη σπονδυλική σας στήλη και τώρα θα σηκώσουμε τη λεκάνη ψηλά και θα αφήσουμε τους αγκώνες στο πάτωμα. Σπρώξτε όσο μπορείτε το στήθος σας προς το πάτωμα.
Να ανοίξουμε καλά τους ώμους μας. Ερχόμαστε ξανά σε τραπεζάκι, κοιτάζω εγώ την πληγή στο πόδι μου και σηκώνουμε τη λεκάνη μας ψηλά να βρεθούμε όλοι σε ένα down dog. Φέρνουμε δεξί πόδι μπροστά, δεξί χέρι μέσα από το δεξί μας πόδι, αριστερό χέρι ψηλά, παρσβακονάσανα, σπρώχνουμε με το δεξί μας γόνατο, τον δεξί μας ώμο, να γυρίσουμε τον κορμό μας ψηλά προς το ταβάνι. Ανοίγουμε όσο μπορούμε τη λεκάνη μας. Αριστερό χέρι ανοίγει πάνω από το κεφάλι μας και σπρώχνουμε τον κορμό να ανοίξει ψηλά προς το ταβάνι. Δύο χέρια στο πάτωμα, δεξί πόδι πίσω, τσατουράγκα. Εισπνέω σε up dog, μακραίνω καλά τους ώμους μου, εκπνέω σε down dog. Αριστερό πόδι μπροστά, αριστερό χέρι μέσα από το αριστερό μας πόδι, δεξί χέρι ψηλά, το ίδιο, αριστερό γόνατο σπρώχνει τον αριστερό μας ώμο. Να ανοίξουμε καλά τον κορμό μας ψηλά, τεντώνουμε καλά το δεξί μας χέρι. Πάμε να φέρουμε δεξί χέρι πάνω από το κεφάλι μας, σπρώχνουμε τον κορμό μας να κάνει twist προς το ταβάνι. Νιώθουμε να γινόμαστε μια ευθεία γραμμή με το πίσω μας πόδι, δύο χέρια στο πάτωμα, αριστερό πόδι πίσω, τσατουράγκα. Εισπνέω σε up dog, μακραίνω, εκπνέω σε down dog, σπρώξτε καλά. Πάμε να έρθουμε ξανά σε μια ευθεία γραμμή, μεταφέρω βάρος στο δεξί μου χέρι, αριστερό πόδι πάνω στο δεξί, αριστερό χέρι ψηλά, σπρώχνω καλά τη δεξιά πλευρά της λεκάνης. Αριστερό πόδι πίσω, ανοίγουμε τον κορμό μας σε μια κάμψη μεγάλη. Σπρώξτε καλά τη λεκάνη σας ψηλά προς το ταβάνι. Ήρεμα και μαλακά ερχόμαστε σε μία ευθεία γραμμή, τσατουράγκα. Εισπνέω σε up dog, μακραίνω, εκπνέω σε down dog. Πάμε να κάνουμε το ίδιο στην αριστερή πλευρά, ευθεία γραμμή σανίδα. Ερχόμαστε στην αριστερή μας πλευρά, δεξί πόδι πάνω στο αριστερό, δεξί χέρι ψηλά προς τα πάνω. Σπρώξτε καλά με το αριστερό σας χέρι την αριστερή παλάμη σας. Αφήστε το δεξί πόδι να κουμπίσει το πάτωμα και σπρώξτε καλά τη λεκάνη να κάνετε ένα τεράστιο arch στην πλάτη σας. Ήρεμα και μαλακά, με έλεγχο γυρνάμε σε σανίδα, τσατουράγκα, εισπνέω σε up dog, μακραίνω, εκπνέω σε down dog, πολύ ωραία. Με το δεξί χέρι θα πιάσουμε τον αριστερό μας αστράγαλο, θα γυρίσουμε το κεφάλι κάτω από την αριστερή μας χάλη. Αριστερό χέρι στον δεξί μας αστράγαλο, ανοίγουμε το κεφάλι κάτω από την δεξιά μας χάλη. Λυγίζουμε γόνατα και πηδάμε μπροστά. Πέλματα κοντά. Κάνουμε καλό τυλ στη λεκάνη μας. Θα πιάσουμε τους αστραγάλους μας και θα αφήσουμε το κεφάλι να ακουμπήσει τις κνήμες μας. Εισπνέουμε και στην εκπνοή αφήνουμε το στήθος να έρθει πιο κοντά στα πόδια μας. Φέρνουμε το βάρος στα δάχτυλα των ποδιών μας. Εισπνέουμε, κοιτάζουμε μπροστά, λυγίζουμε τα γόνατά μας, σηκώνουμε τα χέρια ψηλά και ερχόμαστε σε ένα μεγάλο κάθισμα. Προσπαθούμε να κοιτάζουμε τα μεγάλα μας δάχτυλα. Χαλαρώνουμε μπροστά σε μαλάσα, αφήστε τα χέρια σας να πέσουν μπροστά, χαλαρώνουμε και την αναπνοή μας. Το ένα γόνατο σπρώχνει το άλλο. Και πάμε να δοκιμάσουμε μία μπακάσανα. Φέρνουμε τα γόνατα στις μασχάλες μας και μεταφέρουμε το βάρος στα δάχτυλα των χεριών μας, κάνουμε καλό grip με τα δάχτυλά μας και προσπαθούμε σιγά σιγά να τεντώσουμε όσο μπορούμε τους αγκώνες μας. Μπράβο παιδιά! Και σπρώχνουμε τα πόδια μας πίσω για τσατουράγκα, εισπνέω σε up dog, μακραίνω καλά, εκπνέω σε down dog. Πολύ ωραία, σπρώξτε καλά, λεκάνη ψηλά προς τα πάνω. Τεντώνουμε δεξί πόδι ψηλά, τεντώστε καλά τις μύτες των ποδιών, το γόνατο. Μακραίνουμε. Και πάμε να φέρουμε γόνατο κοντά στο στήθος και σπρώχνουμε ψηλά προς τα πάνω. Μπράβο! Και 2. Και σπρώχνω. Και 3. Δυναμώνουμε. Και σπρώχνουμε. Και 4. Σπρώξε. Μπράβο! 5. Φέρνουμε γόνατο και σπρώχνουμε ψηλά προς τα πάνω. Και θα λυγίσουμε το δεξί μας γόνατο
και σιγά σιγά μεταφέρουμε το βάρος μπροστά και θα αφήσουμε γόνατο ανάμεσα από τα χέρια μας σε τρικονά, σαν ένα δεξί χέρι μέσα από το δεξί μας πόδι, αριστερό χέρι ψηλά. Προσπαθούμε να φέρουμε τον κορμό μας τώρα πάνω από το δεξί μας πόδι. Πολύ ωραία. Ανοίγω το χέρι μου πάνω από το κεφάλι μου, κοιτάζω το μεσαίο δάχτυλο και ανοίγω τον κορμό μου προς το ταβάνι. Αφήνω 2 χέρια στο πάτωμα, φέρνω το πίσω πόδι λίγο πιο κοντά. Εισπνέω, κάνω καλό tilt. Εκπνέω, αφήνω τον κορμό να πέσει στο μπροστινό μου πόδι. Ανοίγω τα χέρια μου προς τα πίσω για extra stretching. Προσπαθώ να τετραγωνίζω εδώ τη λεκάνη μου. Μακραίνουμε την αναπνοή μας. Εισπνέουμε, κοιτάζουμε μπροστά, μεταφέρουμε το βάρος στο μπροστινό πόδι για ένα standing split, εντώνουμε καλά το αριστερό μας πόδι, σπρώχνουμε καλά με τις παλάμες μας. Αν θέλουμε, αφήστε το δεξί σας χέρι να κουμπίσει τον δεξί σας αστράγαλο. Αφήστε το κεφάλι να κουμπίσει το καλάμι σας. Κάνουμε ένα μικρό jump, πέφτουμε σε τσατουράγκα, εισπνέω σε up dog, μακραίνω, εκπνέω σε down dog, σπρώχνουμε καλά. Πάμε να σηκώσουμε αριστερό πόδι ψηλά, τεντώστε καλά τις μύτες των ποδιών, το γόνατο, σπρώξτε καλά με τις παλάμες σας στο πάτωμα. Να νιώθετε το σώμα σας δυνατό. Πάμε να φέρουμε αριστερό γόνατο και σπρώχνουμε ψηλά προς τα πάνω. Και 2. Και σπρώχνω, φέρνω το γόνατο κοντά στο στήθος. 3. Και σπρώχνω. Και 4. Και σπρώχνω ψηλά. Και 5, φέρνω γόνατο κοντά στο στήθος, σπρώχνω καλά και πάμε να λυγίσουμε το αριστερό μας γόνατο. Μεταφέρουμε λίγο το βάρος και ανοίγουμε λίγο το πόδι στο πλάι. Πάμε να φέρουμε γόνατο μπροστά, τεντώνουμε, αφήστε αριστερό χέρι στο πάτωμα, δεξί χέρι ψηλά προς τα πάνω, φέρνουμε τον κορμό πάνω από το αριστερό μας πόδι. Δεξί χέρι πάνω από το κεφάλι, νιώθουμε ότι γινόμαστε μια ευθεία γραμμή με το πίσω μας πόδι. Αφήνουμε 2 χέρια στο πάτωμα, δεξί πόδι έρχεται πιο κοντά στο αριστερό, εισπνέω, μακραίνω, κάνω καλό tilt στη λεκάνη μου, έκπνεω, αφήνω τον κορμό να πέσει μπροστά. Τεντώστε τα χέρια σας πίσω όπως επιθυμείτε εσείς. Τεντώστε καλά τα γόνατά σας. Τετραγωνίζετε τη λεκάνη σας. Εισπνέω, θα κοιτάξουμε μπροστά και φέρνουμε δεξί πόδι ψηλά σε ένα standing split. Σπρώχνουμε καλά με τις παλάμες, τεντώστε καλά και τα 2 σας γόνατα. Και θα κάνουμε ένα μικρό jump πίσω, να πέσουμε σε τσατουράγκα. Εισπνέουμε σε up dog, μακραίνουμε, εκπνέουμε σε down dog. Θα φέρουμε δεξί πόδι μπροστά, θα αφήσουμε το αριστερό γόνατο στο πάτωμα. Αφήστε τις παλάμες σας να ακουμπήσουν τη μέση σας, ενεργοποιούμε εδώ τον αφαλό μας προς τα πάνω. Ενώ η λεκάνη μας πέφτει προς τα κάτω, ανοίγουμε εδώ το αριστερό μας ισχύο. Ανοίξτε το στήθος σας, πρόξτε τους ώμους σας προς τα πίσω. Θα φέρουμε 2 παλάμες μαζί προς τα πάνω, ενώνουμε τα χέρια μας, εισπνέουμε, μακραίνουμε και στην εκπνοή θα βυθιστούμε προς τα πίσω σε ένα μεγάλο arch. Εισπνέουμε, ερχόμαστε ξανά ψηλά προς τα πάνω, θα ελευθερώσουμε τα χέρια μας, μεταφέρουμε το βάρος στο πίσω μας πόδι. Τεντώνουμε το δεξί μας γόνατο, κάνουμε καλό flex. Ξανά εισπνέουμε, μακραίνουμε τη λεκάνη μας και στην εκπνοή θα αφήσουμε τον κορμό να πέσει στο μπροστινό μας πόδι. Εισπνέουμε και σε κάθε εκπνοή βαθαίνουμε ακόμα πιο πολύ. Εισπνέουμε, κοιτάζουμε μπροστά.
Θα λυγίσουμε το δεξί μας γόνατο, φέρνουμε 2 χέρια μέσα από το δεξί μας πόδι, τοποθετούμε πύχη στο πάτωμα και θα τεντώσουμε το αριστερό μας γόνατο. Τοποθετούμε το αριστερό μας γόνατο στο πάτωμα και θα φέρουμε δεξί χέρι κάτω από το δεξί μας γόνατο, αριστερό χέρι στο πλάι. Προσπαθούμε να αφήσουμε και το κεφάλι μας στο πάτωμα. Σιγά σιγά σηκώνουμε τον κορμό μας προς τα πάνω. Θα φέρουμε δεξί πόδι πίσω, θα πέσουμε σε τσατουράγκα, εισπνέουμε σε up dog, μακραίνουμε, εκπνέουμε σε down dog. Πάμε να φέρουμε αριστερό πόδι μπροστά. Τοποθετούμε 2 χέρια πίσω από τη λεκάνη μας. Ενεργοποιούμε τον αφαλό μας προς τα πάνω, ενώ η λεκάνη μας πέφτει προς τα κάτω. Προσέχουμε το γόνατό μας, το μπροστινό, να είναι πάνω από τα δάχτυλα του πέλματος. Ανοίγουμε στήθος, ανοίξτε τους ώμους σας. Πάμε να ενώσουμε τις παλάμες μας, εισπνέουμε, μακραίνουμε και στην εκπνοή σιγά σιγά πέφτουμε προς τα πίσω σε ένα arch. Μεταφέρουμε το βάρος στο πίσω μας πόδι, κάνουμε καλό flex στο αριστερό μας πέλμα, εισπνέουμε, μακραίνουμε, κάνουμε tilt στη λεκάνη μας και στην εκπνοή αφήνουμε τον κορμό να πέσει μπροστά. Εισπνέουμε και σε κάθε εκπνοή βαθαίνουμε ακόμα πιο πολύ. Εισπνέουμε, κοιτάζουμε μπροστά, λυγίζουμε το αριστερό μας γόνατο, φέρνουμε 2 χέρια και πύχης μέσα από το αριστερό μας πόδι, τεντώνουμε το δεξί μας γόνατο. Θα αφήσουμε δεξί γόνατο στο πάτωμα, λίγο πιο πίσω, κάνουμε ένα μικρό slide και αφήνουμε αριστερό χέρι έξω από το αριστερό μας πόδι, δεξί χέρι στο πλάι, αφήστε το κεφάλι σας να κουμπίσει το πάτωμα. Φέρνουμε χέρια κοντά, φέρνουμε αριστερό πόδι πίσω, πάμε για τσατουράγκα, εισπνέω σε up dog, μακραίνω καλά, εκπνέω σε down dog, σπρώχνω καλά, λεκάνη ψηλά προς το ταβάνι. Πάμε να λυγίσουμε γόνατα και θα μαζέψουμε τα πόδια μας για να κουμπίσουμε λεκάνη στο πάτωμα. Θα πιάσουμε τα 2 μας μεγάλα δάχτυλα και θα τεντώσουμε τα πόδια μας μπροστά. Αφήνουμε τα χέρια στο πλάι, τεντώστε καλά δάχτυλα ποδιών. Πάμε να μείνουμε. Θα μαζέψουμε τα γόνατα κοντά στο στήθος και θα τα τεντώσουμε ξανά μπροστά. Πάμε παιδιά, είστε πολύ δυνατοί. Μένουμε, ενεργοποιούμε καλά τον κορμό μας. Μπράβο. Άλλη μία φορά τελευταία, φύγαμε, τεντώνουμε καλά. Προσπαθούμε να κοιτάζουμε πάνω από τα δάχτυλά μας. Μπράβο, λίγο ακόμα και χαλαρώνουμε. Πολύ ωραία. Θα τεντώσουμε τα πόδια μας μπροστά, flex τα πέλματά μας και θα αφήσουμε το πηγούνι κοντά στο στήθος, να μακρύνουμε τη σπονδυλική μας στήλη από τον κόκκιγα μέχρι την κορυφή του κεφαλιού. Εισπνέουμε, σηκώνουμε ψηλά το πηγούνι και στην εκπνοή θα αγκαλιάσουμε τα πέλματά μας. Αφήστε το κεφάλι σας να πέσει βαρύ κοντά στις κνήμες σας. Να νιώθετε ότι κάνετε tilt στη λεκάνη σας και μακραίνετε τη σπονδυλική σας στήλη. Εισπνέουμε, σηκώνουμε σιγά σιγά τον κορμό μας ψηλά. Τοποθετούμε τις παλάμες πίσω από τη λεκάνη μας, εισπνέουμε, σηκώνουμε ψηλά τη λεκάνη μας, ανοίξτε το στήθος, αφήστε το κεφάλι σας να κρεμαστεί προς τα πίσω, τα πέλματα ακουμπούν στο πάτωμα. Ερχόμαστε ξανά στο πάτωμα, θα λυγίσουμε τα γόνατά μας, θα αφήσουμε δεξί πόδι μπροστά, κάνουμε καλό flex στο δεξί μας πέλμα, αριστερό πόδι τεντώνει πίσω σε pigeon, προσπαθούμε να φέρουμε την αριστερή πλευρά της λεκάνης στο πάτωμα. Ξαπλώστε τον κορμό σας μπροστά.
Σηκώνουμε κορμό ψηλά, θα λυγίσουμε το αριστερό μας γόνατο, πιάνουμε το αριστερό μας πέλμα, σηκώνουμε τον αριστερό μας αγκώνα και σπρώχνουμε το πέλμα κοντά στη λεκάνη μας. Κάνουμε kick στο αριστερό μας πόδι και φέρνουμε αριστερό πόδι να κάνει cross στο δεξί. Προσπαθούμε να ακουμπούν και τα δύο μας καθιστικά κόκαλα, εισπνέουμε, μακραίνουμε και στην εκπνοή ανοίγουμε τον αριστερό μας ώμο προς τα πίσω. Εισπνέουμε και πάμε να κάνουμε το ίδιο και στο αριστερό μας πόδι. Κάνουμε καλό flex στο αριστερό μας πέλμα, τεντώνουμε καλά το δεξί μας πόδι πίσω και σπρώχνουμε με τα χέρια μας να φέρουμε την δεξιά πλευρά της λεκάνης στο πάτωμα. Αφήστε τον κορμό να πέσει μπροστά. Εισπνέουμε, σηκωνόμαστε σιγά σιγά, φέρνουμε το δεξί μας πέλμα κοντά στη λεκάνη μας, σπρώχνουμε καλά και με ένα kick αφήστε το πόδι σας να φύγει πίσω, το δεξί πόδι θα έρθει να κάνει cross στο αριστερό. Αγκαλιάζουμε με το αριστερό μας χέρι, εισπνέω, μακραίνω και στην εκπνοή ανοίγω τον δεξί μου ώμο. Εισπνέουμε, κοιτάζουμε μπροστά, λυγίζουμε και τα δύο μας πόδια. Εισπνέουμε, μακραίνουμε και στην εκπνοή από τον αφαλό μας. Αρχίζουμε να οδηγούμε τον κορμό στο πάτωμα. Φέρνουμε γόνατα κοντά στο στήθος και αφήνουμε τα πέλματα να πέσουν μπροστά. Εισπνέουμε, σηκώνουμε τη λεκάνη μας ψηλά σε μια μικρή γέφυρα. Οι παλάμες ακουμπούν στο πάτωμα. Αφήνουμε τη λεκάνη να ακουμπήσει στο πάτωμα και πάμε για άλλη μια φορά. Παίρνουμε μια βαθιά εισπνοή. Σπρώξτε όσο περισσότερο γίνεται τη λεκάνη ψηλά προς το ταβάνι. Και σιγά σιγά αφήνουμε τη λεκάνη στο πάτωμα. Δεξί πόδι θα κάνει cross στο αριστερό, αφήστε τα γόνατα να πέσουν στην αριστερή πλευρά, το κεφάλι ανοίγει στη δεξιά, ανοίξτε τα χέρια σας στο πλάι. Εισπνέουμε, σηκώνουμε τα γόνατά μας, ελευθερώνουμε το δεξί μας πόδι, κάνουμε cross στο αριστερό και αφήνουμε τα γόνατα να πέσουν στη δεξιά πλευρά, ανοίγουμε το κεφάλι στην αριστερή, ανοίξτε τα χέρια σας και απολαύστε τη διάταση. Αφήνουμε τα πόδια στο κέντρο, ελευθερώνουμε το αριστερό μας πόδι και πάμε να σηκώσουμε τα πόδια μας σε ένα κεράκι. Τεντώστε καλά τις μύτες των ποδιών και σπρώξτε τη λεκάνη σας προς τα πίσω. Να νιώσετε ότι γίνεστε μία ευθεία γραμμή. Νιώστε σαν κάποιος να σας τραβάει από τα δάχτυλα των ποδιών. Και σιγά σιγά αφήνουμε τα πέλματά μας να έρθουν πίσω από το κεφάλι μας με τεντωμένα γόνατα. Εάν θέλετε μπορείτε να τεντώσετε τα χέρια σας και να πιάσετε τα δάχτυλα των ποδιών σας. Σιγά σιγά, σπόνδυλο σπόνδυλο, αφήνουμε τον κορμό μας να ακουμπήσει το πάτωμα. Στη συνέχεια η λεκάνη μας και ακολουθούν τα πόδια μας. Χαλαρώστε όλο σας το σώμα. Είναι το τέλος της πρακτικής μας. Ανοίξτε τις παλάμες σας ψηλά προς το ταβάνι. Νιώστε το βάρος σας να ακουμπάει το πάτωμα. Το κεφάλι σας, η ώμη σας, η πλάτη, η λεκάνη σας και τα πέλματά σας. Σαβάσανα.
Αρχίζουμε σιγά σιγά να κουνάμε τα δάχτυλα των χεριών μας, των ποδιών μας. Αν θέλετε κάντε ένα ωραίο μεγάλο stretching στο σώμα σας. Και γυρνάμε στην δεξιά πλευρά σε θέση μουρού. Και όποτε νιώσετε εσείς έτοιμοι, σηκώνεστε σε καθιστή θέση. Φέρνουμε τα χέρια μας σε θέση ναμαστέ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την πρακτική. Ανυπομονώ για τα σχόλιά σας. Εύχομαι να περάσετε μια υπέροχη μέρα.